Γνωρίζατε ότι μπορείτε να μυρίζετε στα 60 χρόνια το ίδιο όπως όταν είχατε 30 και χωρίς μια σταγόνα ακριβού αρώματος. Σήμερα θα σας αποκαλύψω τα 8 μυστικά υγιεινής που οι πιο κομψές γυναίκες γνωρίζουν, αλλά σχεδόν κανείς δεν τα λέει. Και το τελευταίο είναι τόσο ισχυρό που μπορεί να αλλάξει τη ρουτίνα σας για πάντα. Φανταστείτε να βγαίνετε από το σπίτι, να περπατάτε για ώρες και ωστόσο να σας λένε πόσο όμορφα μυρίζετε, τι χρησιμοποιείτε. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν ιδέα γιατί συμβαίνει αυτό, αλλά εσείς θα το ανακαλύψετε σήμερα. Αυτό το βίντεο είναι για εσάς, Βασίλισσα. Αν θέλετε να αισθάνεστε πιο φρέσκια, πιο σίγουροι και πιο κομψοί από ποτέ, μείνετε μέχρι τέλους, γιατί εκεί βρίσκεται το πιο ισχυρό μυστικό από όλα. Μυστικό νούμερο 8. Τα ρούχα ως δεύτερο δέρμα. Σκεφτείτε το, Βασίλισσα. Τα ρούχα σας δεν είναι απλώς κάτι που φοράτε από ανάγκη. Είναι το δεύτερο δέρμα σας. Είναι αυτό που αγγίζει το σώμα σας για ώρες. Και ναι, είναι επίσης αυτό που κρατά τις αρώματά σας. Μπορεί να είστε φρεσκοκαμένοι με το πιο ακριβό άρωμα στον κόσμο, αλλά αν η μπλούζα σας έχει υπολείμματα υδρότα από την προηγούμενη εβδομάδα ή υγρασία επειδή δεν στέγνωσε καλά, αυτό θα μυρίσει ο κόσμος. Γι' αυτό το πρώτο μυστικό είναι να φροντίζετε τα ρούχα σας με την ίδια αγάπη που φροντίζετε το σώμα σας. Όταν πάτε να πλύνετε τα ρούχα σας, μην τα ρίχνετε απλά στο πλυντήριο. Κάντε έναν μικρό έλεγχο. Παρατηρήστε καλά τα μανίκια, τις μασχάλες, το λαιμό. Αυτές είναι οι ζώνες που συσσωρεύουν τη μεγαλύτερη μυρωδιά. Αν μπορείτε, τρίψτε αυτές τις περιοχές με απαλό σαπούνι πριν τις βάλετε στο πλυντήριο. Επιλέξτε απορρυπαντικά με ουδέτερο ή ελαφρύ άρωμα. Τίποτα πολύ φορτωμένο. Και ένα μυστικό βασιλισσών, μερικές σταγόνες εθέριου ελαίου λεβάντας ή τριαντάφυλλου στο μαλακτικό θα κάνουν τα ρούχα σας να μυρίζουν κομψότητα χωρίς κόπο. Αλλά υπάρχει ένα μέρος που πολλές ξεχνούν, τα εσώρουχα. Ναι, είναι αυτά που σχεδόν κανείς δεν βλέπει, αλλά εσείς τα αισθάνεστε. Τα εσώρουχα πρέπει να αλλάζουν κάθε μέρα, ακόμα και αν δεν υδρώσατε, γιατί η θερμοκρασία του σώματος και η τριβή με το δέρμα δημιουργούν ένα μικροκλίμα που παγιδεύει τις οσμές. Και τα σουτιέν, φίλοι μου, εμποτίζονται πιο γρήγορα από ό,τι νομίζουμε. Μην περιμένετε να μυρίσουν. Πλύντε τα κάθε 2 ή 3 χρήσεις. Τα παπούτσια είναι επίσης ένοχα. Χρησιμοποιήστε υλικά που αναπνέουν. Αφήστε τα να αερίζονται μεταξύ των χρήσεων. Λίγο αρωματισμένο τάλκ ή αποσμητικό για παπούτσια μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Αν τα ρούχα σας μυρίζουν καλά, εσείς μυρίζετε καλά. Τόσο απλό. Τώρα, τα ρούχα σας μυρίζουν καθαρή κομψότητα. Και αν σας έλεγα ότι υπάρχει ένα μέρος του σώματός σας που χαλάει όλη αυτή την προσπάθεια. Αλλά πρώτα, αν δεν είστε ακόμα μέρος αυτής της όμορφης κοινότητας, εγγραφείτε για να μην χάσετε βίντεο σαν αυτό κάθε μέρα. Μυστικό νούμερο 7. Καθαρισμός της γλώσσας. Αγαπητή Βασίλισσα, πείτε μου κάτι. Βουρτσίζετε τα δόντια σας κάθε μέρα? Φυσικά ναι. Και χρησιμοποιείτε στοματικό διάλειμμα κατά καιρούς. Πιθανώς και αυτό. Αλλά πότε ήταν η τελευταία φορά που καθαρίσατε τη γλώσσα σας? Αυτό είναι ένα από τα πιο ισχυρά και ξεχασμένα μυστικά, γιατί η κακοσμία στο στόμα δεν προέρχεται μόνο από τα δόντια. Η γλώσσα είναι σαν ένα χαλί που παγιδεύει τα πάντα. Βακτήρια, υπολείμματα τροφής, τοξίνες που ζυμώνουν κατά τη διάρκεια της νύχτας. Και αν δεν την καθαρίζετε, όλα μένουν εκεί. Μία απλή ξύστρα γλώσσας μπορεί να κάνει θαύματα. Δεν χρειάζεστε ακριβή συσκευή. Υπάρχουν πολύ οικονομικά και αποτελεσματικά καθαριστικά. Το ιδανικό είναι να το χρησιμοποιείτε το πρωί και πριν τον ύπνο. Αλλά αν δεν έχετε ένα, ακόμα και η οδοντόβουρτσα μπορεί να βοηθήσει, αν και πρέπει να το κάνετε απαλά. Και προσοχή! Αποφύγετε τα στοματικά διαλύματα με αλκοόλ. Σας δίνουν γρήγορη φρεσκάδα, ναι, αλλά στεγνώνουν το στόμα σας και ευνοούν περισσότερα βακτήρια. Αναζητήστε φυσικά στοματικά διαλύματα με μέντα, μαγειρική σόδα ή έλαιο τεϊόδεντρου. Το αποτέλεσμα είναι ένα καθαρότερο στόμα, μία φρέσκια αναπνοή και ένα αίσθημα αυτοπεποίθησης που φαίνεται όταν μιλάτε. Ήδη καθαρίζετε τη γλώσσα σας, αλλά υπάρχει μια μικρή και σιωπηλή ζώνη που αν δεν τη φροντίζετε μπορεί να σας κάνει να μυρίζετε άσχημα ακόμα και αν είστε φρεσκοκαμένοι και είναι πιο κοντά από ό,τι νομίζετε. Μυστικό νούμερο 6. Άψογες μασχάλες. Μία από τις πιο ευαίσθητες αλλά και πιο ξεχασμένες ζώνες. Οι μασχάλες, βασίλισσες, χρειάζονται περισσότερα από αποσμητικό. Οι τρίχες σε αυτή τη ζώνη μπορούν να συλλαμβάνουν τον υδρότα και να κάνουν τη μυρωδιά να εμφανίζεται πιο γρήγορα. Γι' αυτό η διατήρηση της αποτριχωμένης περιοχής, αν το επιθυμείτε, μπορεί να κάνει τη διαφορά.
αλλά δεν τελειώνει εκεί. Κάντε απολέπιση στις μασχάλες σας 1 ή 2 φορές την εβδομάδα. Χρησιμοποιήστε ένα μείγμα ζάχαρης με μέλι ή ένα απαλό απολεπιστικό. Αυτό απομακρύνει τα νεκρά κύτταρα και επιτρέπει στο αποσμητικό να λειτουργεί καλύτερα. Και μιλώντας για αποσμητικά, δεν λειτουργούν όλα το ίδιο για όλους. Αναζητήστε ένα που σας ταιριάζει, που δεν έχει πολλές χημικές ουσίες, αν έχετε ευαίσθητο δέρμα και εφαρμόστε το πάντα σε καθαρό και στεγνό δέρμα. Ένα κομψό κόλπο. Κρατήστε μια μικρή έκδοση στην τσάντα σας. Έτσι, αν εμφανιστεί μια απρόσμενη συνάντηση ή μια μακρά βόλτα, μπορείτε να φρεσκαριστείτε διακριτικά. Νομίζατε ότι με το αποσμητικό ήταν αρκετό, αλλά το επόμενο μυστικό θα σας διδάξει τη σημασία του ντους. Μυστικό νούμερο 5. Το ντους ως τελετουργικό. Το ντους δεν είναι μόνο για την απομάκρυνση του υδρότα, είναι ένα τελετουργικό φροντίδας. Είναι εκείνη η στιγμή της ημέρας όπου μπορείτε να προσφέρετε στον εαυτό σας αγάπη, ηρεμία και βαθύ καθαρισμό. Μη βιάζεστε, πάρτε το χρόνο σας και δώστε προσοχή στις ζώνες που συσσωρεύουν τα περισσότερα βακτήρια. Μασχάλες, λαιμό, πόδια, πίσω από τα αυτιά, την ιντιμή ζώνη και τον ομφαλό. Χρησιμοποιήστε ένα απαλό σφουγγάρι. Αλλάξτε την πετσέτα κάθε 2 ή 3 χρήσεις. Μια υγρή ή κακώς στεγνωμένη πετσέτα μπορεί να γεμίσει με βακτήρια. Όταν τελειώσετε τη χρήση, κρεμάστε την καλά να αναπνέει. Και μια ακόμη λεπτομέρεια. Χρησιμοποιήστε διαφορετικές πετσέτες για πρόσωπο, σώμα και μαλλιά. Μικρές αλλαγές που κάνουν μεγάλες διαφορές. Ξέρετε ήδη πώς να κάνετε καλό ντους, αλλά τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι τα μαλλιά σας μπορεί να σαμποτάρουν όλο το άρωμά σας χωρίς να το συνειδητοποιήσετε. Μυστικό νούμερο 4. Φροντίδα μαλλιών. Τα μαλλιά σας, Βασίλισσα, μιλούν για εσάς. Δεν έχει σημασία αν είναι κοντά, μακριά, βαμμένα ή γκρίζα. Τα μαλλιά κρατούν τις μυρωδιές σαν σφουγγάρι. Μετά το μαγείρεμα, μετά το περπάτημα στην πόλη, τα μαλλιά απορροφούν. Γι' αυτό, εκτός από το τακτικό πλύσιμο, είναι σημαντικό να επιλέξετε καλά τα προϊόντα. Χρησιμοποιήστε σαμπουάν με ελαφρύ άρωμα. Θηλυκό, που δεν ανταγωνίζεται το άρωμά σας. Αποφύγετε τις βαριές κρέμες ή τα λάδια που συλλαμβάνουν τις μυρωδιές. Και αν θέλετε μια ειδική νότα, εφαρμόστε μια τριχική ομίχλη. Είναι ένα ελαφρύ άρωμα για τα μαλλιά που δεν τα χαλάει. Αν δεν έχετε, μπορείτε να ψεκάσετε λίγο από το άρωμά σας στη βούρτσα πριν τη χτενίσετε. Και το τριχωτό της κεφαλής χρειάζεται φροντίδα. Μην κακοποιείτε το πλύσιμο, αλλά μην το αμελείτε. Καθαρά και αρωματισμένα μαλλιά είναι ένα προσωπικό αποτύπωμα κομψότητας. Τα μαλλιά σας τώρα μιλούν για εσάς, αλλά το επόμενο μυστικό δεν αναφέρεται σε αυτό που βάζετε, αλλά σε αυτό που είναι μέσα. Μυστικό νούμερο 3. Εσωτερική ενυδάτωση. Τώρα πηγαίνουμε μέσα, στην καρδιά του μυστικού. Το να μυρίζεις καλά προέρχεται και από το εσωτερικό. Όταν είστε καλά ενυδατωμένοι, το σώμα σας λειτουργεί καλύτερα. Ο υδρότας μυρίζει λιγότερο. Το δέρμα αναπνέει καλύτερα και τα αρώματα που χρησιμοποιείτε διαρκούν περισσότερο. Πίνετε αρκετό νερό όχι μόνο όταν διψάτε. Ένα ποτήρι ζεστό νερό με λεμόνι το πρωί είναι μια εξαιρετική αρχή και στη διατροφή σας κάντε χώρο για φρέσκα φρούτα, λαχανικά, εσπεριδοειδή. Μειώστε την περίσσια σκόρδου, κρεμμυδιού ή κόκκινου κρέατος, αν παρατηρείτε ότι επηρεάζει τη σωματική σας οσμή. Το να αισθάνεστε καθαροί από μέσα είναι η βάση για να μυρίζετε καλά από έξω. Ξεκινήσατε να φροντίζετε τον εαυτό σας από μέσα, αλλά τώρα έρχεται το πιο αισθησιακό και θηλυκό μυστικό από όλα. Μυστικό νούμερο 2. Το άρωμα με στρατηγική. Το άρωμα, Βασίλισσα, είναι τέχνη. Δεν πρόκειται για το ψέκασμα παντού, αλλά για το να ξέρετε ακριβώς πού και πώς. Εφαρμόστε στα σημεία παλμού. Πίσω από τα αυτιά, στο λαιμό, στους καρπούς, πίσω από τα γόνατα, αν φοράτε φούστα. Αλλά πρώτα βάλτε λίγη κρέμα χωρίς άρωμα ή βαζελίνη. Αυτό βοηθά στη στερέωση του αρώματος. Και ποτέ μην τρίβετε τους καρπούς μετά. Αυτό σπάει τη fragrance. Αφήστε την να κάτσει. Επιλέξτε αρώματα που συνδέονται μαζί σας. Όχι το πιο ακριβό, όχι το πιο δημοφιλές. Αυτό που μιλάει για εσάς. Ξέρετε ήδη πώς να μυρίζετε θεϊκά, αλλά τι συμβαίνει όταν είστε έξω και όλα αρχίζουν να ξεθοριάζουν. Εκεί μπαίνει το μυστικό που κουβαλά μαζί της κάθε κομψή γυναίκα, αν και κανείς δεν το παρατηρεί. Μυστικό νούμερο 1. Kit έκτακτης ανάγκης για ρετούς. Και φτάνουμε στο πιο πολύτιμο μυστικό. Φανταστείτε αυτό. Είστε έξω μετά από μία μακρά μέρα. Γελάσατε, περπατήσατε,
Ζήσατε, αλλά θέλετε να συνεχίσετε να αισθάνεστε άψογοι. Εκεί μπαίνει το kit έκτακτης ανάγκης σας. Τι πρέπει να περιέχει? Υγρά μαντιλάκια χωρίς άρωμα, ένα μικρό αποσμητικό, ένα άρωμα σε ρολόν, μία αλλαγή εσώρουχων, ελαφριά. Και αν μπορείτε, προσθέστε έναν μικρό καθρέφτη, μια τσέπη χτένα και μια σακούλα με τάλκ για πόδια ή μασχάλες. Μπορείτε να κουβαλήσετε και μια υφασμάτινη τσάντα με μια μικρή ιντίμη πετσέτα ή ένα λεπτό μαντίλι. Είναι λεπτομέρειες που δεν ζυγίζουν, αλλά κάνουν όλη τη διαφορά όταν χρειάζεστε να αισθάνεστε φρέσκια και υποέλεγχο. Όλα αυτά σε μια διακριτική τσάντα, όχι για κάθε ενδεχόμενο, αλλά επειδή εσείς, Βασίλισσα, είστε έτοιμοι για όλα. Δεν αυτοσχεδιάζετε την κομψότητά σας, τη φέρετε μαζί σας. Αυτό δεν είναι ματαιοδοξία, είναι παρουσία, είναι αυτοσεβασμός, είναι αυτοπεποίθηση. Και αυτό, αγαπητοί μου, παρατηρείτε, αισθάνετε, θαυμάζετε. Η υγιεινή δεν είναι μόνο καθαριότητα, είναι ένας τρόπος να δείξετε σεβασμό στον εαυτό σας. Είναι μια πράξη αυτοαγάπης. Και θυμηθείτε, Βασίλισσα, η ηλικία δεν σας παίρνει την αξία, σας δίνει δύναμη. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, γράψτε στα σχόλια «Αγαπώ βαθιά τον εαυτό μου», για να ξέρω ότι είστε μέρος αυτής της κοινότητας γυναικών που λάμπουν με το δικό τους φως. Εγγραφείτε και ενεργοποιήστε το κουδούνι για να συνεχίσουμε να μεγαλώνουμε μαζί βήμα-βήμα. Και μην κρατήσετε αυτό το μήνυμα μόνο για εσάς. Μοιραστείτε το με εκείνη τη φίλη που ίσως ξέχασε πόσο απίστευτη είναι. Αφήστε την να θυμηθεί ότι ακόμα και σήμερα έχει όλα όσα χρειάζεται για να φαίνεται σαν τη Βασίλισσα που ήταν πάντα.